Μια γήινη θεά, ένα σύμβολο ζωής. Αυτό θα είναι το κεντρικό θέμα της 5ης Διεθνούς Εκθέσεως της Αθήνας, την οποία θα διοργανώσει ο ΣΕΓ από τις 24 έως τις 27 Μαρτίου του 2015. Το δημιουργικό της έκθεσης παρουσιάστηκε χθες κατά την διάρκεια εκδήλωσης που έγινε σε αίθουσα γνωστού ξενοδοχείου της Καστοριάς. Θέλουμε να διοργανώνουμε μία έκθεση η οποία να είναι καθαρά εμπορική έκθεση. Μία έκθεση η οποία να έχει εμπορικό αποτέλεσμα. Να είναι σταυροδρόμι που συναντιούνται οι επιχειρήσεις με τους αγοραστές και γίνονται εμπορικές πράξεις. Δεν θέλαμε σε καμία περίπτωση και ούτε θέλουμε να διοργανώνουμε μία έκθεση η οποία πρέπει να γίνει γιατί πρέπει να γίνει ή η οποία είναι ένα κοινωνικό γεγονός. Η έκθεση κοστίζει πολλά χρήματα, είναι μία επένδυση και πρέπει να αποφέρει οικονομικό αποτέλεσμα. Φυσικά, βασικός στόχος είναι να μπορέσουμε να αυξήσουμε τους εκθέτες. Παρά το ότι είναι ακόμα νωρίς, έχουμε σημαντικό ενδιαφέρον από χώρες του εξωτερικού για νέους εκθέτες από την Τουρκία, την Ιταλία και την Κίνα, ήδη. Μας τιμά πάρα πολύ αυτό. Θεωρούμε ότι βλέπουν μια προσπάθεια, βλέπουν τα αποτελέσματα, βλέπουν την όλη οργάνωση και βλέπουν και μετράνε πάρα πολύ την περσινή έκθεση, η οποία παρά τις δυσκολίες ήταν ίσως η πιο πετυχημένη διεθνώς. Ήρθαν οι μεγαλύτερες εταιρείες από τη Ρωσία, πολύ μεγάλες εταιρείες από την Κορέα, αρκετές εταιρείες από την Κίνα και υπήρξαν πολύ καλά αποτελέσματα. Ένα άλλο κομμάτι είναι οι Έλληνες συνάδελφοι. Υπάρχει αρκετό ενδιαφέρον από νέες επιχειρήσεις να συμμετάσχουν στην έκθεση στην Αθήνα. Καταλαβαίνουμε όλοι πλέον ότι η δύσκολη οικονομική συγκυρία δεν μας επιτρέπει να έχουμε απεριόριστα κεφάλαια και χρήματα. Τα χρήματα που υπάρχουν είναι λίγα και δύσκολα. Έτσι πρέπει να κάνουμε μία επιλογή στο πού θα συμμετέχουμε ανά τον κόσμο και πού και σε ποιους θα επενδύσουμε, ποιους θα εμπιστευτούμε, ώστε να πάρουμε ανταποδοτικά το καλύτερο αποτέλεσμα. Πιστεύουμε ότι και πολλοί Έλληνες συνάδελφοι θα στηρίξουν την προσπάθεια που γίνεται στην 5η Fair Excellence in Athens και το αποτέλεσμα θα είναι πολύ θετικό. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να κάνω μία έκκληση σε όλους τους συναδέλφους γνοποιούς, μία έκκληση να στηρίξουν την έκθεση και να στηρίξουν με αυτόν τον τρόπο τον εαυτό τους. Να σκεφτούν πάρα πολύ καλά πού θα επενδύσουν τα χρήματά τους και ποιους θα εμπιστευτούν για να τα διαχειριστούν. Εμείς έχουμε και την εμπειρία, είμαστε ενεργοί γνωποιοί, συμμετέχουμε σε εκθέσεις, γνωρίζουμε από μέσα όλα τα θέματα και τα προβλήματα και τους δίνουμε την υπόσχεση σε όλους ότι από τα χρήματα τα οποία θα επενδύσουν ούτε €1 δεν πρόκειται να δοθεί για οτιδήποτε άλλο πέρα από το να προβάλλουμε την έκθεση και τις επιχειρήσεις και την περιοχή μας. Υποσχόμαστε ότι ούτε €1 δεν θα δοθεί για να βουλωθεί καμία τρύπα δεξιά ή αριστερά, παρά μόνο για να έρθουν πολλοί ικανοί και καλοί πελάτες. Υπήρξε μια πολύ μεγάλη συζήτηση πέρσι, αλλά και πολύ κορύφωση της το Σεπτέμβριο, όπου ουσιαστικά τελειώνουν και κλείνουν οι προϋπολογισμοί όλων των δημοκρατηρίων σε όλο τον κόσμο, όπου εκεί συζητήθηκαν αρκετά σοβαρά θέματα, όπως το σοβαρότερο θέμα είναι ότι θεωρείται ότι στην Ευρώπη τελικά θα υπάρξει μόνο μια έκθεση, η οποία θα προβάλλει το δευτερογενή τομέα και το οποίο είναι απαραίτητο να υπάρχει έτσι και αλλιώς, γιατί ο πρωτογενής τομέας είναι ένας τομέας ο οποίος έχει σοβαρά προβλήματα, εφόσον δεν υπάρχει δευτερογενής τομέας στην περιοχή την οποία αναφέρεται. Και μιλάμε για δευτερογενή τομέα γιατί εμείς στην Ελλάδα είμαστε ουσιαστικά οι γουναράδες. Δεν είμαστε ούτε εξασφαλικά ούτε οτιδήποτε άλλο, είμαστε γουναράδες. Και καταναλώνουμε σε οποιοδήποτε προϊόν είναι γεμάτο γούνα. Έτσι λοιπόν η επιλογή είναι η Αθήνα. Σας το λέω έτσι πλέον ευθαρσώς, και η επιλογή στήριξης από όλες τους διεθνούς οργανισμούς οι οποίοι χρηματοδοτούν τη γούνα, είναι σημαντικό γιατί υπάρχουν και άλλοι που δεν χρηματοδοτούν τη γούνα, αλλά απλώς μιλάνε για τη γούνα.
και είναι πολύ καλή φιλολογία σε αυτό, αλλά αυτοί που χρηματοδοτούν τη Γούνα, δηλαδή από εκεί που έρχονται τα λεφτά και χρηματοδοτούν τη Γούνα παγκοσμίως, θεωρούν ότι η Αθήνα θα πρέπει να μείνει σαν η μόνη χρηματοδοτούμενη έκθεση από διεθνείς οργανισμούς στην Ευρώπη, και ο λόγος είναι ότι για να υπάρξει πραγματικά πρωτογενής τομέας, δημοκρατία και όλα τα άλλα και όλο αυτό το κύκλο, πρέπει να αποδείξουμε ότι έχουμε δευτερογενή τομέα. Είναι πάρα πολύ σημαντική η πολιτική απόφαση διεθνής. Στην έκθεση της Αθήνας θα ισχύσουν και ειδικές τιμές. Για να μπορέσουμε εμείς στους Σύλλογους Μελών Γονοποιών να βοηθήσουμε και να διευκολύνουμε την κατάσταση, όπως είπε ο Πρόεδρος, κατεβάζουμε από 130 ευρώ στα 120 ευρώ τον τετραγωνικό για τους εκθέτες οι οποίοι είναι μέλη μας αλλά δεν έχουν συμμετάσχει στις πρώτες εκθέσεις. Ετοιμάζουμε ένα πακέτο, το οποίο δεν θα το ανακοινώσουμε, Πρόεδρε, σήμερα δεν είμαστε έτοιμοι ακόμη, για ένα πακέτο που να έχει ξενοδοχείο, κατασκευή περιπτών κτλ. Για κάποιους οι οποίοι θέλουν να έχουν λίγο πιο συμμαζεμένο κόστος και μια πιο συγκεκριμένη μορφή. Και για τους νέους γονοποιούς, οι οποίοι τώρα θέλουν να ανοίξουν τα φτερά τους σε μια τόσο μεγάλη διεθνή έκθεση και να μπορούν να συμμετάσχουν επίσης όλοι σε τόσο μεγάλο εκθεσιακό γεγονός, το κόστος για ένα περίπτωρο έτσι κάπως μικρότερο, γύρω στα 30, τετραγωνικά, 35, 25, κάπου εκεί πέρα, ανάλογα πώς είναι η διεύθυνση, θα είναι το κοστολόγιο, δηλαδή ουσιαστικά θα είναι 90 ευρώ. Η μεριά μας θα κάνουμε ό,τι το δυνατόν για να φέρουμε κόσμο. Ήδη τα προηγούμενα χρόνια έχουν γίνει κάποιες στοχευμένες επαφές σε διάφορες χώρες, οι οποίες θα συνεχιστούν και φέτος, όπως ήταν η Κίνα, Καζακστάν, η Ιαπωνία. Στοχεύουμε σε όλο τον κόσμο, γιατί βλέπουμε πλέον ότι να δουλεύει με έναν πελάτη ίσως δεν είναι αρκετό. Και ήδη προετοιμάζουμε από εδώ και μερικά χρόνια και φέρνουμε στη Νέα Αθήνα διάφορους άλλες χώρες επισκέπτες. Αυτό θα προσπαθήσουμε και πάλι φέτος και να είστε σίγουροι ότι θα το κατορθώσουμε. Το δημιουργικό της 5ης Διεθνούς Εκθέσεως της Αθήνας είναι και πάλι έργο του παγκοσμίου φήμη σχεδιαστή και καθηγητή του Royal College of Art του Λονδίνου, Βασίλη Καρδάση, ο οποίος εμπνεύστηκε από τους κύονες των Δελφών και του Παρθενώνα. Στην φιλοσοφία, γύρω από την οποία κινήθηκε το δημιουργικό, αναφέρθηκε ο επιστημονικός συνεργάτης του ΣΕΓ, Νίκος Παναγιώτου. Αυτό το οποίο φέτος προσθέσαμε στη φιλοσοφία είναι η δέσμευσή μας για ενδυνάμωση και για περαιτέρω έτσι ανάπτυξη αυτού το οποίο δημιουργήσαμε πέρυσι. Έτσι λοιπόν προέκυψε το δημιουργικό, όπου ο εμπνευστής και δημιουργός ήταν ο κύριος Καρδάσης, που είναι καθηγητής του Royal College of Art. Την έμπνευση αυτή λοιπόν στήριξαν ηθικά και υλικά ο Σύνδεσμος Ελλήνων Γουνοποιών, την κατασκευή εταιρεία του κυρίου Βλαχάκη για δεύτερη φορά, η Expofair, ενώ η φωτογράφηση ολοκληρώθηκε στην Αθήνα με τους συνεργάτες της ομάδας της MN Creative. Και έτσι λοιπόν αυτό το οποίο δημιουργήθηκε είναι ουσιαστικά ένα σύμβολο ζωής που αποτελεί και το κεντρικό θέμα της 5ης Food Excellence in Athens. Γιατί είναι σημαντικό? Είναι σημαντικό γιατί ουσιαστικά το δημιουργικό αποτελεί τον πρεσβευτή της έκθεσης. Αυτό το οποίο άλλος βλέπει, αναγνωρίζει, αλλά αυτό και το οποίο άλλος επενδύει και θεωρεί ή αποτελεί μια ουσιαστικά πρόσκληση για να επισκεφθεί. Η δημιουργία όλη αυτή εντάσσεται στο σκεπτικό το γεγονός ότι θέλουμε να αναδείξουμε, να προβάλλουμε Ελλάδα, το γεγονός ότι θέλουμε να δείξουμε την Καστοριά και τη Σιάτισσα, το γεγονός ότι θέλουμε να δείξουμε ότι το Ευρωπαϊκό Κέντρο Παραγωγής είναι η περιοχή μας. Στο τέλος της εκδήλωσης προβλήθηκε βίντεο με συνέντευξη του διεθνούς φήμης σχεδιαστή Βασίλη Καρδάση.